Φίλοι και φίλες, γεια σας. Σε αυτό το βίντεο θα κάνω μια σύντομη αλλά περιεκτική αναφορά στην Κρίνη Πριούλη. Συναντάμε αυτό το χρηστικό υπέροχο έργο τέχνης στην περιοχή της Αγίας Τριάδας, στο παραλιακό μέτωπο της πόλης του Ηρακλείου στην Κρήτη. Όλες οι πληροφορίες που θα ακούσετε παρακάτω είναι από μια επιγραφή που έχει τοποθετηθεί δίπλα στην Κρίνη. Η Κρίνη Πριούλη ή Φοντάνα Νουόβα ή Δελιμάρκου αποτελεί άριστο δείγμα αναγεννησιακής αρχιτεκτονικής. Διακοσμείται με κύονες κορινθιακού ρυθμού και πέσους, ενώ η όλη κατασκευή στέφεται με τριγωνικό αέτομα. Εκατέρωθεν των κυώνων σχηματίζονται κόγχες, οι μετώπες των οποίων φέρουν περίτεχνη διακόσμηση. Οι Οθωμανοί κατά το διάστημα της πολιορκίας του Χάνδακα είχαν κόψει τον αγωγό της Κρίνης Μοροζίνη, σημερινά Λιοντάρια, και η πόλη βασανίζονταν από έλλειψη νερού. Τότε ο γενικός προβλεπτής Αντώνιο Πριούλη βρήκε φλέβα νερού μέσα στην Τάφρο και κατασκεύασε γύρω στα 1666 την ομώνυμη Κρίνη, η οποία σώζεται μέχρι και σήμερα πίσω από το Μποδοσάκιο Δημοτικό Σχολείο Ηρακλείου.